Ημέρο φως. Φωτιά αδελφική. Είδωλο οικείο στον καθρέφτη φυλαγμένο σαν καμωμένο έργο των ματιών παιδιού. Όνειρο ήταν. Ο πατέρας με κρατούσε από το χέρι, με το άλλο χέρι μου έδειχνε τη γη. Λιόδεντρα και αρμυρίκια και αγριοσφένταμο και θορυβώδες ρεύμα του νερού όπου το γέλιο της η τσίχλα δοκιμάζει και χάνεται η οπλή του ελαφιού. Να ο κόσμος. Και ο κόσμος είναι η χώρα που τη ζωή σου έχει υποδεχτεί, δίνοντας όψη σε ό,τι κιόλας είσαι, ό,τι αλλάζει διαρκώς για να υπάρχει σκιά του και πηλίκων του αμετάβλητου. Να ο τόπος σου, συγγενικός με τα άστρα και την αρμονική των αριθμών. 9 τόνοι του ουρανού στη μουσική τροχιά του και το φεγγάρι ρούχου κρεμασμένο στο καρφί. Καθώς γυρίζει η θάλασσα και απλώνει επάνω στην άμμο όσα νοσταλγείς ή όσα η ανάγκη έχει ποθήσει πριν από την ανάγκη νικηθεί. Ανάμεσα σε χώμα και καρπό, μόλις ο αέρας και ο σύνικός σου δαίμονας γυμνός, στραμμένος στη στιγμή που τον ορίζει, τυλίγοντας σαν νήμα το παρόν, κύκλο σε κύκλο μέσα γεννημένο. Στον χρόνο του αιώνιου, εύθραυστη ανακοχή, αφού και το αιώνιο διαρκεί όσο και ο χρόνος. Να η γνώση σου. Αφίλιωτη παρασημαντική των ημαρμένων νόμων της απώλειας, πως τίποτε το πιο πολύ από ό,τι βλέπεις. Τους τεντωτές σκηνιών που τεμαχίζουν ευθείες και πλευρές να δώσουν μέτρο στο άμετρο και εύρος ποδό στον ήλιο. Πως τίποτε το πιο πολύ από ό,τι μπορεί να λογιστεί και να είναι κάπου σαν όνειρο. Σώμα κλεμμένο από την εικόνα του εαυτού του, κάνοντας την ανάσα του πνοή. Πλάνη που μόνο αν μιμηθεί θα γίνει αλήθεια. Η ιστορία που απειλεί αυτόν τον κόσμο που δει είναι και η δύναμη που μπορεί να υποτάξει το χώρο στον βιωμένο χρόνο. Η Επανάσταση είναι η κριτική της ανθρώπινης γεωγραφίας, μέσα από την οποία τα άτομα και οι κοινότητες πρέπει να χτίσουν τα τοπία και τα γεγονότα που αντιστοιχούν στην οικειοποίηση, όχι πια μονάχα της δουλειάς τους, αλλά και ολόκληρης της ιστορίας τους. Σε αυτόν τον κινούμενο χώρο του παιχνιδιού και των παραλλαγών που ελεύθερα εκλέχτηκαν για τους κανόνες του παιχνιδιού, η αυτονομία του τόπου μπορεί να ξανασυναντηθεί, χωρίς όμως να υπάρχει αποκλειστικό δέσιμο με τη γη και έτσι να ξανάρθει η πραγματικότητα του ταξιδιού και της ζωής αντιληπτή σαν ταξίδι, όπου όλο του το νόημα βρίσκεται μέσα του.